Θέλετε να κρατήσετε τις μύγες μακριά? Νιώθετε ότι αυτά τα μικρά έντομα κάνουν κύκλους πάνω από το σώμα σας? Είναι πολύ εκνευριστικό. Πρώτα απ' όλα, αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να σταματήσετε να μετατρέπετε το σπίτι σας σε έναν χώρο που τους αρέσει. Οι μύγες τρέφονται με αποφάγια και περιτώματα. Αν λοιπόν αφήσετε λίγο ψωμί μπροστά τους, δεν θα φύγουν ποτέ. Αν είστε από εκείνους που λένε, εντάξει, δεν έγινε και τίποτα, τότε είστε λάθος. Αν αφήνετε τα πιάτα στο νεροχύτη, τα σκουπίδια σας να υπερχιλίζουν, δεν ξεφορτώνεστε γρήγορα τα περιτώματα των κατοικιδίων σας, θα είναι πολύ δύσκολο να τις ξεφορτωθείτε. Δεν έχει σημασία πως τις ταΐζετε, δεν διατηρείτε καθαρό το σπίτι σας, δεν θα καταφέρετε να τις απομακρύνετε. Όμως, όσο δυσάρεστο και αν είναι στη σκέψη, αποτελούν μέρος της τροφικής αλυσίδας και είναι υπεύθυνες να τρώνε τα νεκρά ζώα. Γάμα γιώτα, αυτό κρατήστε τις μύγες μακριά και όχι στο σπίτι σας. Ρίξτε μια ματιά σε αυτά τα φυσικά εντομοαποθητικά για να τις διώξετε χωρίς να εκθέσετε τον εαυτό σας και την οικογένειά σας στα χημικά προϊόντα που πωλούνται στα μαγαζιά. Ένα γαρίφαλο και λεμόνι. Αυτό το βότανο κάνει κάτι παραπάνω από το να δίνει ιδιαίτερη γεύση και άρωμα στα φαγητά σας. Οι αντιβακτηριακές του ικανότητες καταπολεμούν τις μύγες. Αν το συνδυάσετε με το λεμόνι, θα το κάνετε ακόμη πιο αποτελεσματικό. Συστατικά: ένα λεμόνι, 12 γαρίφαλα. Οδηγίες: κόψτε το λεμόνι στα 2. Καρφώστε τα γαρίφαλα πάνω του μέχρι να το γεμίσετε. Επαναλάβετε και στο άλλο μισό. Τοποθετήστε τα στις γωνίες των δωματίων σας ή στα παράθυρά σας. Το άρωμα που βγάζουν αποθεί τις μύγες. Αν θέλετε, μπορείτε να επαναλάβετε τη διαδικασία όσες φορές επιθυμείτε και να βάλετε λεμόνια σε ολόκληρο το σπίτι σας για να κρατήσετε τις μύγες μακριά. 2. Λεβάντα. Όταν μιλάμε για χρήσιμα βότανα στο σπίτι, η λεβάντα είναι ψηλά στη λίστα. Δεν έχει μονάχα καταπληκτικό άρωμα, αλλά είναι σε θέση να αποθήσει τις μύγες, τους ψήλους, ακόμη και τα κουνούπια. Μπορείτε να παρασκευάσετε ένα τσάι, να έχετε μια γλάστρα λεβάντας ή απλόσνη, αγοράσετε λίγες και να τις τοποθετήσετε σε διάφορα μέρη του σπιτιού. 3 σακούλες με νερό. Κλασική συμβουλή της γιαγιάς. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να γεμίσετε μια σακούλα με φερμουάρ, ZIPLOCK, με νερό και να την κρεμάσετε έξω από το σπίτι σας, στις πόρτες και τα παράθυρα. Πώς λειτουργεί? Το φως του ηλίου αντανακλά στο νερό και κρατάει τις μύγες μακριά. 4. Ξύδι. Ένα αποθητικό το οποίο δεν αποτυγχάνει ποτέ είναι το ξύδι. Οι αντισηπτικές και αντιβακτηριακές του ιδιότητες θα σας απαλλάξουν από τις μύγες. Συστατικά: 1 δεύτερο κούπα ξύδι, 100 ml, 10 σταγόνες υγροσύπουνο. Οδηγίες. Αρχικά, ζεστάνετε το ξύδι για να κάνετε πιο έντονη τη μυρωδιά του. Μόλις ζεσταθεί, βάλτε το σε ένα δοχείο. Προσθέστε τις 10 σταγόνες υγροσύπουνου και ανακλατεύστε μέχρι να μειχθούν καλά. Τέλος, τοποθετήστε το όπου έχετε μύγες και θα δείτε ότι θα καταλήξουν μέσα στο δοχείο. 5. Μέντα. Οι μύγες φεύγουν μακριά από τη μυρωδιά της μέντας. Έτσι, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να παρασκευάσετε το ακόλουθο άρωμα μέντας για να κρατήσετε τις μύγες μακριά. Συστατικά: μία μικρή κανάτα, ένα σφουγγάρι, 20 σταγόνες μέντας, 1 δεύτερο κούπα νερό, 125 ml. Οδηγίες: πρώτα, τοποθετήστε το σφουγγάρι στην κανάτα και βρέξτε το με λίγο νερό. Προσθέστε τις 20 σταγόνες μέντας και καλύψτε. Αφήστε το μείγμα να καθίσει για μία μέρα. Έπειτα,
Αφαιρέστε το κάλυμα και επιτρέψετε στο άρωμα να εξαπλωθεί και έτσι θα κρατήσετε τις μύγες μακριά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το διάλειμμα όσο διατηρεί το άρωμά του. 6. Σκόρδο. Μερικές από τις απίστευτες δυνάμεις του σκόρδου είναι οι αντισηπτικές και απολυμαντικές του ιδιότητες. Επίσης, η έντονη μυρωδιά του αποθεί τις μύγες. Μπορείτε να τις κρατήσετε μακριά ψεκιάζοντας με έλαιος σκόρδου στο σπίτι σας ή βάζοντας το απλώς σε δοχεία όπου βλέπετε πως συνηθίζουν να πάνε. 7. Αγγούρι. Αν θέλετε να μην κάνουν αυγά στο σπίτι σας οι μύγες, δοκιμάστε το αγγούρι. Απεχθάνονται τη μυρωδιά του. Κόψτε ένα αγγούρι σε φέτες και τοποθετήστε τες εκεί όπου συνηθίζουν να μαζεύονται οι μύγες στο σπίτι σας. Μπορείτε να τις βάλετε στον σκουπιδοτενεκέ, στις γωνίες του σπιτιού ή πάνω στο τραπέζι. Δοκιμάστε το για μια εβδομάδα και θα παρατηρήσετε λιγότερες μύγες. Πέραν από το να διατηρείτε καθαρό το σπίτι σας, να θυμάστε να κλείνετε τα φώτα τη νύχτα ώστε να μην τις προσελκύετε σπίτι.